δεν είχαμε τη δυνατότητα να την επισκεφτούμε. Όπως ήδη βλέπετε στους δέχτες σας, βρισκόμαστε στα Δελιανά. Η κοινότητα αυτή λοιπόν θα είναι το σημερινό μας θέμα. Στο σημερινό διπορικό ξεκινώντας έχουμε κοντά μας τον πρόεδρο της κοινότητας, τον κύριο Παπουτσάκη Στέλιο. Τον αντιπρόεδρο της κοινότητας, τον κύριο Περκολαράκη Γιώργο. Τον πάτερ Γεώργιο Σπανουδάκη και τον κοινοτικό σύμβουλο Μπερτσουλάκη Δομενέα. Θα πρέπει να σας ευχαριστήσω και τους 4 που έχετε έρθει εδώ στην είσοδο του χωριού, στην είσοδο των Δελιανών, για να ξεκινήσει αυτό το αφιέρωμα. Θα ήθελα σαν πρώτη ερώτηση από εσάς, κύριε Παπουτσάκη, σαν πρόεδρος κοινότητας, να μας πείτε από πού Να σας καλωσορίσω στην κοινότητά μας και να σας ευχαριστήσουμε που επισκεφθήκατε για μια προβολή της κοινότητας που τόσα χρόνια δεν είχε έρθει κανένα κανάλι μέχρι σήμερα να μας επισκεφθεί ή να δώσει την προβολή που αξίζει σε μια κοινότητα που καθημερινά φύρεται. Σας ευχαριστώ. Μάλιστα. Και εμείς να σας ευχαριστήσουμε για τα καλά σας λόγια και να πούμε ότι είμαστε υποχρεωμένοι να βρισκόμαστε στην Ήπεδρο, να βρισκόμαστε κοντά σε αυτόν τον κόσμο που συνεχίζει να αγωνιά και να μοχθεί και να παλεύει στην Ήπεθρο, το λιγοστό κόσμο που έχει μείνει ακόμα. Δελιανά, από πού έχει προέρθει η ονομασία? Από ό,τι φημολογείται και από ό,τι γνωρίζουμε από τους αρχαιότερους βέβαια από εμάς, είναι από κάποιον Δελή που έχει πάρει και το όνομα η κοινότητα, η οποία εκ των προτέρων ήταν η κοινότητα η Δήμος Πανεθήμων. Αργότερα, πολύ μετέπειτα, έγινε σαν κοινότητα Δελιανών. Αυτά. Θέλει να συμπληρώσει κάποιος από τους παρευρισκόμενους αν υπάρχει άλλη εκδοχή ή κάτι στην ονομασία πάνω? Πάτερ. Η ονομασία Ντελής σημαίνει τουλάχιστον παλιότερα, σήμαινε τον άταχτο, τον ζωηρό, τον άνθρωπο που δεν πειθαρχεί σε κάτι. Τώρα ποιος ήταν ο συγκεκριμένος αυτός άνθρωπος που έδωσε την ονομασία δεν γνωρίζουμε στο χωριό, αλλά τουλάχιστον αυτή είναι η ονομασία. Παλιότερα Ντελίδες έλεγαν τον άτακτο τουρκικό στρατό. Αυτό τουλάχιστον ξέρω. Είχαμε παλιότερα, μήπως είχαμε άλλη ονομασία εδώ στο χωριό? Στο χωριό όχι, εδώ πέρα ήταν πάντα Λουριδιανά, μόνο ο πρόδρομος ήταν ένας πολύ παλιός συνοικισμός που ήταν σαν Άγιος Γιάννης Πρόδρομος και είχε πάρει και το όνομά του συνοικισμός, ας πούμε, Πρόδρομος. Είναι πολύ παλαιότερος, αναφέρεται και στην ιστορία, περίπου από το 1227 που χτίστηκαν. Όταν θα τα δούμε, θα πάμε εκεί πέρα και θα συναντήσουμε το συνοικισμό Πρόδρομο. Ωραία. Να καταλάβουν και οι τηλεθεατές που τυχόν να μην έχουν επισκεφτεί μέχρι σήμερα τα Δελιανά. Τα Δελιανά γύρω-γύρω, ποια άλλα χωριά έχουν? Τα Δελιανά περικλείονται ή βρίσκονται μέσα σε 2 φαράγγια και περικλείονται από τις κοινότητες Επισκοπής, Πανεθήμου, Ζιμπραγού, Καρές, Όμορες είναι όλες, Κακοπέτρου, Σφακοπηγαδίου και Μαλαθύρου. Μάλιστα. Περίπου, αν κατάλαβα καλά, επειδή γνωρίζω τις περιοχές αυτές, τις έχω επισκεφθεί όλες, η έκταση η οποία κρατάει η κοινότητα δικιά σας πρέπει να είναι αρκετά μεγάλη, έτσι? Είναι περίπου τα 6.000 στρέμματα σε παραγωγική έκταση, είναι 2-3.000 στρέμματα τα οποία 6 τετραγωνικά 6.000 τετραγωνικά μέτρα παραγωγικά συν τις χαλέπες, οι οποίες είναι 2-3.000 στρέμματα. Ο αντιπρόεδρος της κοινότητας, ο κύριος Περκολαράκης, μια που βλέπω και είναι νέος άνθρωπος, θέλω να μας πει αν οι νέοι μένουν σήμερα εδώ στα Δελιανά. Οι νέοι οπωσδήποτε δεν μένουν, γιατί ακόμα και να παντρευτείς ακόμα, μια κοπέλα στο χωριό δεν έρχεται. Δεν έρχεται. Έχουμε δηλαδή και εδώ αυτό το πρόβλημα. Είναι δυστυχώς ένα πρόβλημα που το επισημαίνουμε όχι μόνο στη δικιά σας περιοχή, σε πάρα πολλές περιοχές. Ακόμα και το σχολείο αυτή τη στιγμή έχει 9 παιδιά. Μετά από 1 χρόνο, 2 θα κλείσει. Θα υπάρχει πρόβλημα να στείλει το παιδί του στο σχολείο, να πάει στο φροντιστήριο, στα αγγλικά. Είναι δυστυχώς και το πρόβλημα διαβίωση στο χωριό που θα είναι λίγο δύσκολο. Θα έχουμε τη δυνατότητα να τα πούμε όλα αυτά. Οι μόνιμοι κάτοικοι που έχουμε σήμερα στα Δελιανά, πόσοι είναι, και στη συνέχεια να μας πείτε και τους συνοικισμούς ή τα άλλα χωριά που αποτελούν την κοινότητά σας? Στα Δελιανά σήμερα έχουμε, σύμφωνα με την απογραφή, 211 κατοίκους. Τα Δελιανά αποτελούνται από 7 συνοικισμούς. Τα Λουριδιανά, τα Δελιανά σαν Δελιανά που είναι τα μαγαζιά, τον Πρόδρομο, Καμάρα, Πύργο, Γράγγερα και Καλάμι. Και Καλάμι. Ωραία. Παλιότερα, να ρωτήσω τον κύριο Μπερτσουλάκη, που βλέπω εκεί είστε ηλικιωμένος κι εσείς. Παλιότερα πόσο κόσμο θυμάστε εδώ στα Δελιανά? Ήταν πάρα πολύ ο κόσμος
Πιστεύω ότι θα περνούσαμε τα 500 άτομα, δηλαδή από τότε που εγώ πήγαινα στο δημοτικό σχολείο. Πόσα παιδιά θυμάστε? Εγώ στο δημοτικό σχολείο όταν πήγαινα 150 παιδιά. 150 παιδιά. 150 παιδιά πηγαίναμε στο δημοτικό σχολείο του 1946. Και σήμερα μιλάμε για 9. Τώρα μιλάμε για 9. Εντελώς έχει ρημάξει η κοινότητά μας. Οι νέοι όλοι φύγανε. Έχουν φύγει και φεύγουν και συνεχίζουν να φύγουν, διότι δυστυχώς από ξεκινάμε και από εδώ και από την πολιτεία, που δεν έχει δώσει μέχρι σήμερα καμία στοργή προς τον αγροτικό κόσμο, προς την ύπαιθρο, να στηρίξει, να κάνει κάτι, να μπορέσει να προσελκύσει ένα νέο να θέλει να καθίσει σε αυτόν τον τόπο όπου υπάρχει ζωή. Υπάρχει τρόπος και μπορεί να ζήσει. Αλλά δυστυχώς τα πάντα είναι όπως σε όλα τα μέρη, είναι εγκαταλειμμένα. Μας εγκαταλείπουν. Τα εισοδήματά μας δεν βρίσκουν καμία απήχηση. Με αγώνες, με κόπο θα τα δώσουμε, θα τα πουλήσουμε. Οι δρόμοι μας είναι εντελώς ρημαγμένοι. Αγροτικοί οι δρόμοι εγκαταλειμμένοι. Με τα μεγάλα ζητάμε λεφτά, μια από αυτό δεν μας δίνουν, μας εγκαταλείπουν. Έχουμε 2 γεωτρήσεις μέσα από τη δεκαετία του 80. Τίποτα ζητάμε, δεν μας προτείνουν κανένα. Όλα αυτά, κύριε Μπερτζουλάκη, θα έχουμε τη δυνατότητα να τα πούμε μαζί και με τους κατοίκους στην άλλη μας εκπομπή. Ακριβώς. Εγώ λοιπόν, από ό,τι καταλαβαίνω από την αρχή μου, επισημαίνεται ότι υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα εδώ στα Δελιανά. Πάτερ, θέλω να έρθω σε εσάς. Η καταγωγή σας είναι από εδώ, από τα Δελιανά? Όχι, από ένα χωριό παρακάτω, Γερακιανά λέγεται. Γερακιανά, που ανήκει στην κοινότητα Δρακώνας. Δρακώνας. Πόσα χρόνια υπηρετείτε εδώ πέρα στην Στα εκκλησία? Δελιανά είμαι 7 χρόνια. 7 χρόνια. Για πείτε μου, οι άνθρωποι εδώ πέρα, σχέση στον κατοίκο, πώς τις βλέπετε? Σε μια μικρή κοινωνία όπως είναι εδώ. Τα προβλήματα είναι περίπου τα ίδια ότι υπάρχουν σε όλες τις μικρές κοινωνίες. Πάντα υπάρχουν οι διακοιμάσεις στις σχέσεις των ανθρώπων, και οι καλές και οι κακές στιγμές. Οπωσδήποτε υπάρχουν και πολλές φορές οι διαφορές που υπάρχουν σε όλες τις αγροτικές κοινωνίες, αλλά υπάρχουν όμως και οι στιγμές που ενώνουν, όπως είναι οι εορτές, τα θρησκευτικά πανηγύρια, οι εκδηλώσεις που κατά καιρούς κάνουμε. Ναι. Εγώ αν σας ζητούσα να μας πείτε για τους τηλεθεατές που βλέπουν το αφιέρωμα, 2 ημερομηνίες να καλέσετε εδώ πέρα κόσμο να γνωρίσουν όσοι δεν ξέρουν τα Δελιανά. Ποιες ημερομηνίες θα μου επισημαίνατε? Δηλαδή θα μου λέγατε την τάδε και την τάδε του μηνός. Πότε θέλετε να καλέσετε κόσμο να έρθει στα Δελιανά? Οπωσδήποτε αφορμή για να έρθει κόσμο στα Δελιανά είναι ο Αύγουστος, που τυχαίνει να έχουμε τότε πανηγύρια του χωριού. Τα διατηρούν σήμερα τα πανηγύρια? Δυστυχώς όχι τόσο όσο παλιότερα, γιατί λόγω του ότι και ο κόσμος έχει λιγοστέψει, έχουμε κάθε λίγο και λιγάκι θανάτους και υπάρχουν πένθη. Αλλά η μεταμόρφωση του Χριστού, το πανηγύρι του Αγίου Φωτίου, το οποίο σώζεται μέσα προς το είναι ένα εκκλησάκι σε ένα πάρα πολύ ωραίο φυσικό περιβάλλον, μαζεύει πάρα πολύ κόσμο από τις όμορες κοινότητες. Το πανηγύρι του Αγίου Φανουρίου, του Αγίου Άννου του 27 Αυγούστου, του Αγίου Άννου του Θεολόγου, του Αγίου Άννου του Προδρόμου στη 29 Αυγούστου, το πανηγύρι της Παναγιάς της Σιγρά Γκερά. Πολλά, μας είπατε πολλές ημερομηνίες, κάτι που σημαίνει ότι θέλετε την προσέλευση του κόσμου. Θέλετε ο κόσμος να γνωρίσει την περιοχή σας, εδώ τα Δελιανά. Είστε ευχαριστημένος, κάτι τελευταίο από εσάς, είστε ευχαριστημένος με την προσέλευση του κόσμου εδώ στα Δελιανά, του ξένου κόσμου ή όχι? Γιατί αυτοί που φεύγουν είμαι σίγουρος ότι το θυμούνται το χωριό, δεν το ξεχνούν. Δεν μπορούμε να πούμε πως είμαστε ευχαριστημένοι από την προσέλευση του κόσμου, γιατί δεν είναι γνωστός ο τόπος, τόσο από πλευράς μνημείων δεν είναι τόσο ευρέως γνωστά στον κόσμο, είτε είναι αυτά εκκλησιαστικά, είτε είναι μνημεία της φύσης, γιατί έχουμε και πολλές φυσικές ομορφιές, όπως είναι το Φαράγγι, τόσο το Φαράγγι που κατεβαίνει προς τη Ρόκα, όσο και το Φαράγγι που κατεβαίνει από Φλόρια προς τον Ποροφάραγκο, όπως το λέμε εμείς, αλλά και από τα μνημεία που έχουμε από την εποχή της Βενετοκρατίας, της Εκκλησίας. Όλα αυτά δυστυχώς στον πολύ κόσμο είναι άγνωστο. Μάλιστα.
Το λέω αυτό γιατί παλιότερα το Δελιανά ήταν εμπορικό κέντρο. Είναι έτσι, κύριε Παπουτσάκη, σαν πρόεδρος κοινότητας. Τι θυμάστε από τα παλιά? Ήταν το μοναδικό χωριό εδώ στο κέντρο, στην ενδοχώρα της επαρχίας Κισάμου, που διατηρούσε το πολύ μεγαλύτερο μέρος σε όλα τα μαγαζιά. Ό,τι μαγαζί χρειαζόταν την εποχή εκείνη βρισκόταν στα Δελιανά. Σήμερα το μόνο που έχει απομείνει είναι τα λείψανα των κτηρίων και ορισμένα μαγαζιά, όπως ένα εστιατόριο, ας πούμε, τις ώρες που μπορεί κάποιος ξένος να βρει κάτι να φάει του κυρίου Δασκαλάκη, και άλλα 2 καφενεία. Τίποτα άλλο από τα άλλα μαγαζιά δεν θυμίζουν τον παλιό καιρό, τον όμορφο Πόσα καιρό. Πόσα μαγαζιά, γιατί μιλάμε για ότι τα Δελιανά υπήρξε εμπορικό κέντρο. Θα μπορούσα να σας αναπτύξω ότι υπήρχαν 5-6 τσαγκάρικα, 2-3 εμπορικά καταστήματα, σαμαράδικο, πεταλάδικο, που ήταν απαραίτητα για εκείνη την εποχή, τα μπακάλικα, αράπτες. Όλα τα μαγαζιά που μπορούσαν να συναρμολογήσουν μια κοινότητα, ένα χωριό, να το αναπτύξουν, να το κάνουν κεφαλοχώρι, που δυστυχώς σιγά σιγά εγκατελείφθη και θα δούμε στη συνέχεια, πηγαίνοντας προς τα επάνω, την κακομοιριά που υπάρχει. Λοιπόν, εγώ θέλω σε αυτό το σημείο, πριν ξεκινήσουμε το διπορικό, να φύγουμε από εδώ από την είσοδο του χωριού, να μας πείτε τι θα έχουμε τη δυνατότητα να δούμε σήμερα από εδώ από τα Δελιανά. Θα μπορέσουμε να δούμε για τα Δελιανά, για τους τηλεθεατές βέβαια. Ναι. Δεν ξέρω αν είναι λόγω του φαραγιού εδώ. Είναι πολύ ωραία εδώ πέρα. Θα μπορέσουμε να δούμε το γεφύρι που ήταν μοναδικός σύνδεσμος των μέσα περιοχών, δηλαδή 9 χωριά Μαλαθύρου κτλ, που πηγαίναν τότε προς τα Χανιά, προς κάθε κατεύθυνση. Θα μπορέσουμε να δούμε το άγριο δάσος που υπάρχει περίπου 100 στριμμάτων, με τον Άγιο Φώτη, πανοραμική θέα, το φαράγγι που είναι ένα εφάμιλο φαράγγι, μπορούμε να πούμε εξίσου το φαράγγι της Αμαριάς, αν και δεν έχει τη φήμη. Θα μπορέσουμε να δούμε τον Ιερό Ναό Ιωάννου Προδρόμου, ο οποίος είναι περίπου της κατασκευής του 1300 με όμορφες τοιχογραφίες. Θα μπορέσουμε να δούμε το σπίτι που διασώζεται ακόμα του οπλαρχηγού Εμμανουήλ Μπαλαντίνου. Θα μπορέσουμε να δούμε του μεγάλου ηθοποιού, του παππού του, το σπίτια, τα οποία διασώζονται σε καλή κατάσταση, αλλά θέλουν χρηματική, για να μπορέσουμε να τα αναστηλώσουμε. Αλέξη Μηνωτή, χρηματική βοήθεια του Αλέξη Μηνωτή. Θα μπορέσουμε να δούμε και ο Αλέξης Μηνωτής καταγόταν από εδώ. Ο Αλέξης Μηνωτής ήταν γεννημένος ο πατέρας του εδώ και ο παππούς του. Ο ίδιος ήταν γεννημένος στα Χανιά, αλλά δεν πάβει να είναι η καταγωγή του και να υπάρχει το σπίτι του στο συνοικισμό Καμάρα. Αυτά είναι τα βασικά. Τα βασικά που μπορεί κάποιος, ας πούμε, να δει στο χωριό μας μέσα, τα οποία και θα τα δείξουμε στη συνέχεια. Ωραία. Και θα πούμε και ότι δεν μπορέσουμε αυτή τη στιγμή ή δεν το θυμόμαστε ή να το πούμε. Ωραία, στη συνέχεια. Πάτερ, θες να συμπληρώσετε αλλιώς λίγο. Για το θέμα του Αλέξη Μηνωτή, πέρυσι είχαμε κάνει τέλη Αυγούστου, νομίζω 18-20 Αυγούστου, μία εκδήλωση αφιερωμένη στον Αλέξη Μηνωτή σε συνεργασία της Ενορίας, της κοινότητας και του Συλλόγου Κισαμιτών Αττικής, μια εκδήλωση η οποία εμάζεψε πάρα πολύ κόσμο, κάπου 800 με 1000 άτομα είχαν μαζευτεί. Πάνω από 1000 άτομα. 800 με 1000 περίπου άτομα είχαν μαζευτεί, είχαν γίνει μια έκθεση φωτογραφιών από τη καριέρα του Αλέξη Μηνωτή και είχε μια μεγάλη επίσης εκδήλωση, είχαν έρθει, θυμάμαι, αρκετοί επίσημοι. Επίσης είχαμε κάνει και πριν 2 χρόνια μια πάλι εκδήλωση για την εκπροβολή της εκκλησίας του Προδρόμου. Αυτά ήθελα να συμπληρώσω λίγο για τον Αλέξη Μηνωτή. Λοιπόν, εάν δεν έχει κανείς άλλος συμπληρώσει τίποτα, να ξεκινήσουμε σιγά σιγά το διπορικό, έτσι, να κατευθυνθούμε για τα Δελιανά. Βλέπουμε ένα νεοκλασικό σπίτι, το οποίο το έχτισε η οικογένεια Αγοραστάκη στις αρχές του αιώνα και χτίστηκε από τσιριγώτες μαστόρους, δηλαδή από μαστόρους που καταγόταν από το νησί των Κιθήρων και ήταν ό,τι καλύτεροι μάστοροι υπήρχαν για εκείνη την εποχή. Το σπίτι έχει από κάτω καμάρες, έχει ωραία λιθοδομή με πελεκητές. Έχει γίνει αναπαλαίωση δηλαδή του σπιτιού αυτού, έτσι. Ναι, και τώρα τελευταία έγινε πάλι από την οικογένεια του Στεφάνου Αγοραστάκη μια αναπαλαίωση του σπιτιού. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο κλασικό σπίτι, κάτω από την καθοδήγηση της Αρχαιολογικής Υπηρεσίας. Λυκισμό Λουραδιανά προχωρήσαμε και πήγαμε στο κάτω Ποροφάραγκο, δηλαδή στο φαράγγι, στο Ροκιανό φαράγγι. Βρισκόμαθα πάνω στη μία αρχαία γέφυρα, η οποία αυτή ήταν η εθνική οδός, η οποία εσύνδε την επαρχία, τη μισή επαρχία Σελήνου και σχεδόν ολόκληρη την επαρχία Κισάμου πηγαίνει στα Χανιά. Ήταν η εθνική οδός. Μιλάμε τώρα ποια χρονολογία γινόταν αυτά. Αυτά εδώ γινόταν πριν περάσουν οι δρόμοι, πριν το 20.
Όπως έχω ακούσει εγώ του 1920, διότι ο δρόμος κανονικά ήρθε στα Δελιανά το 1000, έχω ακούσει, δεν ξέρω κατά πόσο αλήθεια βέβαια, το 1925. Εδώ βέβαια βλέπουμε ακριβώς από κάτω το ποτάμι, έτσι, που έχει κατέβει ο πρόεδρος για να μας πει τίποτα, δεν να συμπληρώσει. Περίπου είναι στα 2,5 μέτρα μήκος, ολοξεπτή σκαλιστή πέτρα και πρέπει να δείχνει ότι είναι μάλλον ενετική εργασία από ό,τι δείχνει η πέτρα εδώ. Είναι γύρω στα 3 μέτρα. Όλη η αλφαδιά, μια πολύ ωραία γέφυρα η οποία σπάνια πρέπει κανείς να τη συναντήσει, έστω και από τα γεφύρια που έχω παρακολουθήσει πολλές φορές της Υπήρου, τα οποία τα διαφημίζουν επειδή είναι ολοξεπτά. Αυτό πρέπει να είναι πολύ καλύτερο και χαμηλότερο οποιοδήποτε αλλού γεφυριού. Κύριε Παπουτσάκη, το ποτάμι αυτό που βρισκόμαστε πάνω έχει κάποια ονομασία? Κοιτάξτε, το ποτάμι αυτό ιδιαίτερη ονομασία δεν έχει επειδή συνήθως τα νερά του είναι σημερινά. Δηλαδή δεν είναι σημερινός, είναι σαν χήμαρος, νομίζω έχει την ονομασία Κονιδιάρης. Κονιδιάρης. Πάτερ, γνωρίζουμε τίποτα να συμπληρώσουμε? Ναι, από ό,τι έχω ακούσει από παλαιότερους και ηλικιωμένους κατοίκους τόσο του χωριού, όσο και από τη Μακαρίτσα, τη γιαγιά μου, η οποία καταγόταν από το Σφακοπηγάδι και κοιμήθηκε το 1987 σε ηλικία πάνω από 90 ετών. Το γεφύρι αυτό είναι πολύ παλιό βέβαια, από την εποχή της Ενωτοκρατίας. Τέλη του περασμένου αιώνα έγινε και μια ανακατασκευή, ήταν λίγο ψηλότερο και είχε και παραπέδια. Είχε παραπέδια στο πλάι το γεφύρι είχε αυτό? παραπέδια, αλλά παλιότερα όταν η φύση δούλευε με τους κανονικούς ρυθμούς και οι χειμώνες ήταν βαρύτεροι, μια χρονιά γύρω στο 1910 με 20 περίπου, έγινε και ένας βαρύς χειμώνας που ανέβηκε το νερό πάνω από το γεφύρι και πήρε τα παραπέδια και κατέβηκε λίγο το γεφύρι. Φαίνονται πάντως σε ένα σημείο το καλτρερί. Από εδώ όπως είμαστε, αριστερά φαίνεται νομίζω αυτό το παραπέδι που λέμε, εδώ μπροστά, έτσι. Ακριβώς, το παραπέδι και το καλτρερίμι αυτό μας διαφωτίζει στο ύψος περίπου που ερχόταν το γεφύρι. Μέχρι εδώ πάνω να φανταστούμε ότι έγινε, κάπου εδώ, 20 με 30 πόντους. Μάλιστα. Το μέρος λοιπόν εδώ, η τοποθεσία είναι... Είναι το κάτω Ποροφάραγκο, είναι η είσοδος, ας το πούμε εδώ, είναι οι πόρτες του Ροκιανού Φαραγγιού. Ναι. Έχουμε να δείξουμε τίποτα άλλο από εδώ μπροστά? Αυτή τη στιγμή όχι. Λίγο πιο πίσω που ξεχάσαμε και προηγουμένως να μνημονεύσουμε, υπάρχουν δύο ολοξεπτοί τάφοι ρωμαϊκής εποχής, εφάμιλοι των ματάλων. Ναι. Ναι, είναι μόνο δύο εδώ πέρα και στην άλλη κοινότητα Σφακοπηγάδη υπάρχουν περισσότεροι. Μάλιστα, λοιπόν, να προχωρήσουμε να συνεχίσουμε το διπορικό. Ναι, φύγαμε από το Λουραδιανά όπου είδαμε το γεφύρι που ένωνε τα χωριά, τα πίσω χωριά της Σφακοπηγάδη, Μαλάθυρο, Κερά, και ήρθαμε στο Ποροφάραγκο, το οποίο είναι ένα φαράγγι που ξεκινάει από τα Μεσάβλια, συνεχίζει, κρατάει, η διαδρομή του είναι γύρω στα 6-7 χιλιόμετρα, 6 με 7 χιλιόμετρα. Στη μέση περίπου της διαδρομής είναι το εκκλησάκι της Αγίας Παρασκευής και Αγίου Ελευθερίου και η τοποθεσία έχει την ονομασία Μήλους. Μήλους γιατί εκεί σώζονται λείψανα κτηρίων που μέχρι το 1920 αποτελούσαν τους μήλους που άλεθαν οι κάτοικοι της περιοχής στα γεννήματά τους. Επίσης εκεί σώζονται εκτός από τα λείψανα κτηρίων η αγωγή που διοχετευόταν το νερό των Μιλοπέτρων και είναι οι πηγές που αδρεύονται ο σύνδεσμος, που ιδρεύεται μάλλον ο σύνδεσμος των 7 κοινοτήτων των Περιβολακίων. Από αυτό το φαράγγι δηλαδή ξεκινάνε οι πηγές που ιδρεύουν τα χωριά της περιοχής του συνδέσμου Περιβολακίων. Βρισκόμαστε περίπου τώρα στη μέση του φαραγγιού, η τοποθεσία λέγεται Μαγλινό Γρεμνό, ίσως να είναι από το ότι εδώ έχει μπροστά μία, μας, έτσι το διαπιστώνουμε. Ακριβώς, υπάρχει μια λία επιφάνεια στους βράχους και είναι και ζυμνή από εκεί να έχει πάρει. Όπως βλέπετε είναι πάρα πολύ ωραίο φαράγγι, έχει ομορφιές πολύ φυσικού κάλους και διατηρεί αρκετή, σε ικανοποιητικό βαθμό τόσο τη χλωρίδα του όσο και την πανίδα του. Δυστυχώς
ένα από τα προβλήματά του είναι η λαθροκυνηγή. Αν αν περπατήσουμε λίγο θα δούμε άδεια φυσέκια αρκετά, που δείχνει ότι γίνεται ένα κυνηγητό στα... Μπορεί όμως να έρχονται για σκοποβολή, γιατί είδα εγώ σε αρκετά σημεία και είναι τρύπες, εντενέκια, κάτι που σημαίνει ότι μπορεί να μην είναι σε θυράματα. Μακάρι, αλλά δεν το πιστεύω. Μακάρι, αλλά δεν το πιστεύω. Λοιπόν, να ακούσω τον κύριο Μπερτσουλάκη να μας πει καταρχήν η τοποθεσία, δηλαδή αυτή η άγρια που βλέπουμε, Μαγλινό βουνό λέγεται εδώ η τοποθεσία. Είναι για την πλαγιά όπως τη βλέπουμε, για αυτό το λόγο? Ακριβώς για αυτό το λόγο λέγεται Μαγλινό Γρεμνό. Σε αυτή εδώ τη σεισμή που κάνει, έχω ακούσει από τους προγόνους, από τον παππού μου, από τη γιαγιά μου, ότι υπάρχει, λέει, το αφομοίωμα του Αγίου Ελευθερίου εκεί πάνω, μέσα στη σεισμή. Έτσι έχω ακούσει από τους παλιούς. Το Φαράγγι αυτό έχει φιλοξενήσει τόσο πολύ όσο κατά τη διάρκεια της γερμανικής κατοχής, όταν πέσαν οι Γερμανοί, όλος ο κόσμος από το Κολυμβάρι, από τα Καμισιανά και τη Σπηλιά, όλα τα χωριά βρήκαν το μοναδικό καταφύγιο που μπορούσαν και ήρθαν σε αυτό το Φαράγγι και κρυφτήκαν. Τα ζώα τους, οι άνθρωποι, τα παιδιά τους, τα εισοδήματά τους, εδώ εκβαληθήκε ο περισσότερος κόσμος και κρύптηκε. Πριν συνεχίσετε, ο αέρας που επικρατεί και τώρα είναι συνηθής φαινόμενο? Συνηθής, βέβαια. Όποια ώρα και να έρθει θα βρεις αυτό το δροσινό, αυτό το ευχάριστο αέρα και περιβάλλον με αυτό το ωραίο πράσινο. Όποια μέρα και να έρθει, όποια ώρα θα το βρεις αυτό το πράγμα. Είναι από τη φυσική καλονή. Λοιπόν, να ακούσω τώρα από τον πρόεδρο τι ενέργειες έχουν γίνει για τη διαφήμιση και για την προβολή του Φαραγγιού στα Δελιανά. Οι ενέργειες και η προβολή για το Φαράγγι των Δελιανών έχουν γίνει κατ' επανάληψη στις υπηρεσίες, οι οποίες συγκρούονται βέβαια στη χρηματοδότηση, η οποία είναι δύσκολη για όλες τις κοινότητες. Τι ακριβώς έχετε ζητήσει εσείς, κύριε Παπουτσάκη? Αυτή τη στιγμή και συγκεκριμένα θα μπορούσαμε να σας μιλήσουμε για να σας πούμε ότι προσπαθούμε μέσω των προγραμμάτων του Leader 2, που είναι εύκολη η χρηματοδότηση, έστω και για τα Δελιανά, να γίνει η προβολή, η απαιτούμενη προβολή που χρειάζεται αυτό το άγριο και όμορφο Φαράγγι, να μπορέσουμε να προσελκύσουμε κόσμο στην κοινότητα τη δικιά μας και να κρατήσουμε και τους νέους, που είναι απαραίτητο για τη ζωή του τόπου και ειδικά της ενδοχώρας μιας κοινότητας η οποία είναι προβληματική και ημιορεινή όπως είναι τα Δελιανά. Εδώ πέρα το Φαράγγι έχει πολλούς σπήλιους δεξιά-αριστερά με διάφορες ονομασίες, όπως είναι Περιστερές, ο σπήλιος της Εύας, ο σπήλιος του Παλαντίνου, ο σπήλιος του Παπά, ας πούμε, και παράλληλα ας πούμε, έχει και πολλά τοπία τα οποία θα μπορούσαν, ας πούμε, να τα πάρει ο Ορειβατικός Σύλλογος για ορισμένες αναρχήσεις, όπως γίνονται σε άλλες θέσεις. Όπως είναι εδώ το Μαγλινό Γκρεβό, το οποίο είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο σημείο. Ένα ομοίωμα από τις πόρτες του Φαραγγιού της Σαμαριάς. Της Σαμαριάς. Ένα ομοίωμα ακριβώς. Όπως είναι φάμιλο, θα μπορούσε ο Ορειβατικός Σύλλογος να δημιουργήσει έστω και μια πρόσβαση προς τα εδώ πέρα με τα μέλη του να μπορέσουν να βγουν στην κορφή, η οποία είναι πάρα πολύ ωραία και απότομη, και νομίζω δεν θέλουν και καλύτερο τοπίο για αυτό το σκοπό. Το Φαράγγι αυτά είναι σχετικά τα χαρίσματα του Φαραγγιού, και συνδυασμό θα μπορούσαμε να πούμε σχετικά με το κάτω Φαράγγι και με τον άξονα που ανήκουν τα Δελιανά, δηλαδή από Κολυμβάρι μέχρι εδώ πέρα, ας πούμε, θα μπορούσαμε έστω και στα προγράμματα Leader να μπούμε σε ένα πρόγραμμα να το αξιοποιήσουμε, που είναι φάμιλο και ειδικά στην περιοχή της επαρχίας Κισάμι, που δεν υπάρχει κάτι τέτοιο πανομοιότυπο. Εδώ δίπλα όμως έχουμε και τον κύριο Καστρινάκη Γιώργο. Καστρινάκη Γιώργο. Κύριε Καστρινάκη, είστε ένας από τους παλιούς κατοίκους που έχουμε εδώ στα Δελιανά. Μάλιστα. Για πείτε μας 2-3 πράγματα έτσι παλιά από τη ζωή του Φαραγγιού. Τι θυμάστε δηλαδή εσείς εδώ πέρα? Μιλήσουμε προς 40 χρόνια. Προς 40 χρόνια. Προ 50 χρόνια. Από εδώ ήταν η γιαγιά μου. Τα Μεσάβια. Ναι. Φουντουλάκι. Συνεχίζοντας Και το Φαράγγι, γίνει στα Μεσάβια. Ναι. Τα Μεσάβια πάει η Φλόρια, κάτω παλιόχωρα. Ναι. Και είναι πολύ ωραίο τοπίο, ότι στον πόλεμο είχαν φιλοξενηθεί εδώ πέρα πολλές οικογένειες. Αυτά θέλω να μου πείτε. από το Κολυμβάρι και πάνω μέχρι Δρακώνα. Και όλη η περιοχή του εδώ πέρα. Τι θυμάστε για αυτές τις εποχές? Οι Γερμανοί δεν τις βρήκαν εδώ πέρα. Δεν είχαν πέσει από εδώ πέρα οι Γερμανοί. Εδώ μεταξύ, σαν πέσανε οι Γερμανοί, φιλοκρατζάνοι, φύγανε πάλι σαν πήγαιναν για δρόμοι. Αυτή τη στιγμή πιστεύετε ότι ο κόσμος ο οποίος επισκέπτεται το Φαράγγι είναι ο κόσμος που έπρεπε να βρίσκεται εδώ, ή είναι πολύ λίγος τόσος?
Όχι, έπρεπε να είναι. Έπρεπε να είναι περισσότερος από ό,τι είναι τώρα. Περισσότερος. Ο πρόεδρος συμφωνεί στην ίδια ερώτηση. Έτσι ακριβώς είναι και θα μπορούσαμε να συμπληρώσουμε ότι εκτός από την ομορφιά του Φαραγιού, την κατοχή από εδώ πέρα έχει ζήσει πολλοί κόσμος, έχει επιζήσει πολλοί κόσμος, διότι βγάζει πάρα πολλά άγρια όπως είναι οι βούρτσες, αγριομαρούλια και τέτοια, τα οποία τα συλλέγανε ο κόσμος και μπόρεσε και διατηρήθηκε στη ζωή για αρκετά τα δύσκολα χρόνια της κατοχής. Σήμερα κάτι από αυτά σώζεται. Ορισμένα είναι η κτηνοτροφία σήμερα, η οποία έχει καταστρέψει ένα μεγάλο μέρος αυτών. Ορισμένες βούρτσες βγαίνουν ακόμα, δεν ξέρω αν τις γνωρίζει και όλος ο κόσμος τις βούρτσες. Αλλά εμείς πάντως, επειδή τις τρώγαμε και ζήσαμε εκείνα τα δύσκολα χρόνια, τα γνωρίζουμε. Εγώ θα πρέπει βέβαια να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλο αυτόν τον κόσμο που έχει έρθει παρέα μας μέχρι εδώ στο Φαράγγι στα Δελιανά. Και θα ζητήσω, εάν θέλει κάποιος να συμπληρώσει τίποτα ή να προτείνει, μια που βρισκόμαστε στο Φαράγγι, να έρθει κοντά μας, να ακούσουμε ή ιστορία ή καμιά πρόταση αν θέλετε να κάνετε, όλα αυτά. Έχουμε την υπεύθυνη εδώ πέρα ενός νεοσύστατου πολιτιστικού συλλόγου που έχουμε στα Δελιανά, κύριε Παπουτσάκη, που είναι η κυρία... Η κυρία Κατσουλάκη. Μαρία Κατσουλάκη, ναι. Και πρόεδρος της προσωρινής επιτροπής είναι ο πατήρ Γεώργιος. Λοιπόν, σιγά σιγά η κυρία Κατσουλάκη να κατέβει από εκεί. Το μαλακό. Ναι, το μαλακό. Λοιπόν, να ακούσουμε 2-3 πράγματα για την ίδρυση του συλλόγου, του πολιτιστικού συλλόγου, ποιο είναι το σκεπτικό σας και τι προτίθεστε να κάνετε εδώ για την αξιοποίηση του Φαραγγιού, αν έχετε κάποιες προτάσεις. Ναι, θα θέλαμε όντως να αξιοποιηθεί το Φαράγγι, να έχουμε κάποιο τουρισμό, να μην φύγει ο πολιτισμός από τα Δελιανά και γενικά από τα χωριά. Να μένει... Τόσα χρόνια, να σας διακόψω, ναι. Τόσα χρόνια γιατί δεν έχει γίνει, ενώ ο αέρας είναι βέβαια υπερβολικός θα βραβούν πάρα πολύ, τόσα χρόνια γιατί δεν έχει γίνει κάτι, μια κίνηση για την προβολή και διαφήμιση του Φαραγγιού εδώ στα Δελιανά. Αυτό δεν το γνωρίζω. Αυτό δεν το ξέρω και γι' αυτό προσπαθούμε τώρα εμείς που έχουμε έρθει στα Δελιανά, είμαστε κάτι και το Δελιανό, να κάνουμε κάτι για αυτό το χωριό. Ναι. Οι νέοι άνθρωποι μένουν ή το σκέφτονται? Αυτό το σκέφτονται. Γι' αυτό προσπαθούμε να μείνουν, να μην φεύγουν. Γι' αυτό θέλουμε κάτι να γίνει εδώ στο Φαράγγι και γενικά στα Δελιανά. Μάλιστα. Θα έχουμε δυνατότητα να πούμε βέβαια και στη συνέχεια πολλά και για το σύλλογο και με εσάς. Κάποιος άλλος κύριος θέλει να έρθει να μας πει, έλα, ο φίλος μας εδώ να κατέβει. Έλα να μας πει μια ιστορία, ξέρω εγώ, έλα εδώ. Έλα να πούμε καμιά ιστορία, σιγά. Λοιπόν, ο κύριος... Στέλιος Κατσουλάκης. Στέλιος Κατσουλάκης, λοιπόν. Εδώ πέρα, όπως βλέπεις, λιγοστεύουμε. Αλλά... Τι είναι αυτό που θα έκανε τον κόσμο να μην απομακρυνθεί από την Ήπειρο, τι πιστεύετε? Πολλά πράγματα, ας πούμε. Να, οι γεώτες τώρα σαν νέοι εδώ πέρα, να μην δεν έχουμε κάτι, ας πούμε, τίποτα. Η γεώτρηση που είδαμε στην είσοδο του Φαραγγιού. Ναι, και το νερό αυτό που περνά από εδώ πέρα. Περνάει νερό από εδώ από κάτω. Από εδώ από κάτω περνά το νερό. Μας το έχουν πάρει και ίσα ίσα έχουμε εμείς να πίνουμε. Δηλαδή αυτοί που, εμείς που είχαμε το νερό, γιατί γεώτηση, λοιπόν δεν έχουμε τώρα να πίνουμε. Πες ότι έχουμε και 5 πρόβατα, εντάξει. Να τα έχουμε, να τα ζωντανάσουμε. Ένας νέος πώς θα κάτσει εδώ πέρα λέμε. Να βγάλει 5 φράγκα λέμε. Περιμένεις ένα λάδι που να φτάξει. Πιστεύετε ότι αν γίνει η αξιοποίηση εδώ του Φαραγγιού, ότι και η προσέλευση του κόσμου θα ήταν μεγαλύτερη και περισσότερη ζωή θα υπήρχε στο χωριό? Πώς θα υπάρχει βέβαια. Και εγώ που έχω 2 παιδιά, το ένα θα προορίζεται για το χωριό. Έτσι δηλαδή με τα δεδομένα. Μάλιστα. Να ακούσουμε κάποιο άλλο φίλο μας, τον κύριο Περογιάννη. Κύριε Περογιάννη, εσείς Λοιπόν, παραθερίζετε εδώ ή είστε μόνιμος κάτοικος? Όχι, μόνιμος κάτοικος είμαι εδώ πέρα. Ναι. Και το έχω τέλος πάντων η ικανοποίησή μου για το ξεκίνημα αυτής της διαδρομής από Πόρτα Μεσημέρου εδώ πέρα. Ναι, το Φαράγγι το δικό μας είναι ένα από τα πιο αξιοθέατα φαράγγια της Κισάμου. Τα πιο αξιοθέατα φαράγγια της Κισάμου. Εγώ θα έλεγα ολόκληρου του νομού. Όχι, του νομού δεν μπορούμε να το πούμε, να προσβάλλουμε σαν τη Σαμαριά. Είπαμε από τα πιο αξιόλογα φαράγγια της Κισάμου. Ναι. Είπαμε. Και η διαδρομή... Εγώ σας είπα ότι εδώ τώρα βρισκόμαστε... του νομού. Δεν μιλάμε για ένα. Ναι, εδώ βρισκόμαστε στο κέντρο του Φαραγγιού. Έχει ακόμα διαδρομή πολύ. Εκεί απάνω αυτό είναι το λεγόμενο καστρί. Και έχει φρούριο. Η κορφή που βλέπουμε Ναι. Έχει φρούρια πάνω, το οποίο είναι πριν Χριστού το φρούριο αυτό. Πριν Χριστού, και γι' αυτό το λόγο το είχαν οι παλιοί, διότι ήταν κρυσφύγετον
κρυσφύγητο εδώ πέρα το φαράγγι των επαναστάσεων. Και είχαν εκεί πέρα φρούριο και είχαν στρατό. Οι παλιοί δηλαδή πριν Χριστού, καταλάβετε, το οποίο σώζει το φρούριο και είναι χτισμένο με... Η αρχαιολογία το γνωρίζει αυτό που λέτε? Το γνωρίζει η αρχαιολογία. Έχετε δει ποτέ υπεύθυνους εδώ να έρθουν? Εγώ δεν γνωρίζω, διότι κάθε υπεύθυνος που έρθει ανταποκρίνεται με τον πρόεδρο, με το συλλόγο. Ο πρόεδρος, ο κ. Παπουτσάκης, να έρθει εδώ. Έχετε δει εσείς επίσκεψη εδώ πέρα από αρχαιολόγους για το συγκεκριμένο θέμα? Αλλιώς, προς την κάμερα. Καλά λέει ο κύριος Περογιάννης, πλην όμως το μέρος, το σημείο το οποίο υποδεικνύει γεωλογικά έρχεται στην κοινότητα Μαλαθύρου και τα περισσότερα τα γνωρίζει η κοινότητα Μαλαθύρου. Το σημείο αποκλειστικά του Καστήλ στην επάνω μπάντα. Εσείς πάντως από την πλευρά των Δελιανών δεν έχετε υπόψη να έχει γίνει κάτι? Όχι, από την πλευρά των Δελιανών φυσικά όχι. Εμείς προσπαθούμε να αξιοποιήσουμε το φυσικό κάλος του φαραγιού. Αυτό είναι πριν Χριστού αυτό το έργο, καταλάβετε. Ναι, και από εδώ με 1 χιλιόμετρο ακόμα πιο μέσα ήταν μήλοι. Μήλοι οι οποίοι πηγαίναμε εμείς παλιά και αλέθαμε και πέρα το σιτάρι μας. Καταλάβετε. Αλέθαμε το σιτάρι μας και τρέχουν και πολλά νερά, οπότε μπορεί να αξιοποιηθεί εδώ πέρα να πούμε να ιδρευτεί το φαράγγι από τα νερά αυτά. Είναι πολλά νερά αυτά που ιδρεύονται 7 κοινότητες. Καταλάβετε. Μάλιστα, ωραία. Ναι. Λοιπόν, να έρθει κάποιος άλλος κύριος, ένας φίλος μας. Ο κύριος, γεια σας. Παπαρδαλάκης. Παπαρδαλάκης. Μένετε εδώ μόνιμος κάτοικος? Παραθεριστής είμαι. Παραθεριστής. Η καταγωγή μου είναι από εδώ. Μένετε στην Αθήνα? Πού? Ναι, μένω στην Αθήνα. Για να ακούσουμε 2-3 πράγματα. Αφού είστε από εδώ γέννημα δρέμα, θα έλεγα από εδώ ανατραφήκατε και μετά από 20, 25, 30 χρόνια, δεν ξέρω πώς χρονίζετε, βλέπετε την ίδια κατάσταση που είχατε αφήσει όταν φύγατε. Τα ίδια. Πιστεύω ότι το φαράγγι αυτή τη στιγμή διατηρείται από τις φιλότιμες προσπάθειες των τοπικών αρχών, των κατοίκων και πιστεύω ότι θα μπορούσε να έχει μια καλύτερη τύχη γιατί έχει πολύ μεγάλες φυσικές ομορφιές. Είναι Αγία Παρασκευή περίπου 2 χιλιόμετρα πιο πάνω από αυτό το σημείο με πηγές, πολύ καλό νερό, το οποίο βέβαια τροφοδοτεί και κάτω τα χωριά. Πλατάνια, μπορείς να κάνεις με την οικογένειά σου να έρθεις να φας, να ξεκουραστείς, να περπατήσεις. Είναι πανέμορφα, αξίζει πραγματικά τον κόπο. Το λυπηρό είναι ότι δεν έχει γίνει μια αξιοποίηση, έτσι. Δεν έχει γίνει αξιοποίηση. Και πιστεύω θέλει μια κινητοποίηση μέσω των μαζικών μέσων μαζικής ενημέρωσης και βασικά μια ενεργοποίηση όλου του κόσμου ώστε να δειχθεί και από εσάς, από τα τηλεοπτικά κανάλια, να δειχθεί η ομορφιά. Η ομορφιά ακόμα ας πούμε και το πώς μπορεί να φτιαχτεί αυτό το φαράγγι. Κάποιος άλλος έχει να συμπληρώσει τίποτα? Λοιπόν, κύριε Παπουτσάκη, να προχωρήσουμε σιγά σιγά. Ορισμένα φυσικά τοπία τα οποία είναι πάρα πολύ ωραία προς τα έξω και θα συνεχίσουμε με άλλα σημεία της κοινότητας. Βρισκόμαστε στις πόρτες του φαραγιού. Η τοποθεσία λέγεται στο Βοθόνο Τοριάκι, γιατί η περιοχή μας αριστερά έχει την τοποθεσία Βόθωνας, στον οποίο Βόθωνα διατηρούνται πάρα πολύ καλά αμπέλια με υψηλό βαθμά σταφύλια και όπως βλέπετε είναι ένα πάρα πολύ όμορφο μέρος οι πόρτες του φαραγιού. Βλέπετε πάρα πολύ βλάστηση. Αυτό που έχω να πω εγώ είναι, το επισημάναμε και μέσα στο φαράγγι, ότι ίσως δεν έχει γίνει τίποτα και γι' αυτό ακριβώς δεν πρέπει να το γνωρίζει ο κόσμος. Δηλαδή εγώ ειλικρινά δεν είδα ούτε μία ταμπέλα να γράφει προς φαράγγι Δελιανών ή κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω εσείς, εγώ ρωτώ εσάς πάτερ πρώτα και μετά θα πάω στον κοινοτάρχη. Δυστυχώς μέχρι τώρα τελευταία είχαν γίνει ελάχιστα ή μηδαμινά πράγματα για την προβολή του φαραγιού. Τώρα τελευταία στην είσοδο του χωριού ο πρόεδρος έφτιαξε μία κατατοπιστική πινακίδα σε 4, ο πολιτιστικός σύλλογος έγραψε μία πινακίδα σε 4 γλώσσες, αγγλικά, γαλλικά, γερμανικά και ελληνικά, στο οποίο αναφέρεται για το φαράγγι, αλλά δυστυχώς όμως πάλι λείπει η προβολή. Ο πολύς ο κόσμος δεν γνωρίζει πως υπάρχει αυτό το φαράγγι. Δεν γνωρίζει. Δεν νομίζουμε ότι οι ταμπέλες είναι αρκετές για να αναδειχθεί ένα τοπίο και ένα φυσικό κάλος σε μια κάθε περιοχή. Απαραίτητη προβολή είναι τα μέσα μαζικής ενημερώσεως, είτε τηλεόραση είτε ραδιόφωνο.
Οι προσπάθειες που ξεκινάμε είναι βέβαια λίγες, διότι βρισκόμαστε σε κακή οικονομική κατάσταση σαν κοινότητα, με πολύ λίγα οικονομικές ενισχύσεις δεν έχουμε πουθενά να πάρουμε και τώρα προσβλέπουμε και κάνουμε τις κινήσεις στα Leader 2, τα οποία είναι τα μόνα προγράμματα που μπορούν να αξιοποιήσουν και να δώσουν και κάποιο κύρος στην κοινότητα, να αξιοποιηθούν τα διάφορα κάλλη που έχει, για να μπορέσουμε και εμείς να δημιουργήσουμε ορισμένους πόρους, να αναπτύξουμε τον τόπο αυτό όπως πρέπει. Όσον αφορά για την ταμπέλα που είπε προηγουμένως, προτού δημιουργηθεί ο δρόμος εκεί στη διασταύρωση, υπήρχε μια ταμπέλα βέβαια πάλι της κοινότητας, όχι με κρατική μέριμνα, με της κοινότητας μια μέριμνα, ταμπέλα Ποροφάραγκο, η οποία δυστυχώς φτιάχνοντας το δρόμο ευρέθηκε και αυτή εκτός τόπου και χρόνου. Και με αποτέλεσμα να μην τη δω εγώ, έτσι, ναι, και να είμαι λίγο σπυρός απέναντι στην κοινότητα Δελιανών. Δεν βλάπτει τίποτα, όλα είναι σωστά. Αλλά κάνουμε όμως και καλό με την προβολή του φαραγγιού. Οι επικρίσεις, όλα. Αυτό που είπαμε είναι απαραίτητο προσέον, είναι η προβολή. Μια ταμπέλα δεν βλάπτει. Έχουμε ήδη φτιάξει τώρα άλλες ξενόγλωσσες, σε 3 συν την ελληνική, σε 4 γλώσσες, και για τους ντόπιους οι οποίοι δεν γνωρίζουν τον τόπο και για τους ξένους σε 4 γλώσσες. Κάναμε μια προσπάθεια να δούμε αν θα τα καταφέρουμε με το πέρασμα του χρόνου να κάνουμε την προβολή που του αξίζει. Εγώ να προσθέσω ότι το φαράγγι αυτό στην περίοδο της κατοχής των Γερμανών από το 1941 έως το 1945 διαμέναν εδώ πέρα ασυρμάτοι, οι Εγγλέζοι και άλλοι, και ενώ ερχόταν οι Γερμανοί με τα ραδιογονόματρα και δεν μπορούσαν να τους ανακαλύψουν, διότι ήταν και στη μια μεριά και στην άλλη κατασκοπία, η οποία βοήθησε πολύ την εποχή των Εγγλέζων, καταλάβετε. Μάλιστα. Ναι, και είναι ένα πολύ σπάνιο τοπίο, το οποίο μπορεί να κρυφτεί εύκολα σε οποιαδήποτε κατάσταση και να είναι από τον κατακτητή. Από εδώ που βρισκόμαστε τώρα και σε απόσταση περίπου 150 με 200 μέτρων βρίσκεται η γεώτρηση, η οποία τελειοποιήθηκε το 1991, εσωληνώθηκε με 60 κυβικά νερό, και το μόνο που μας απομένει τώρα είναι να δούμε τις υπηρεσίες μέσω του ΟΑΔΙΚ, η οποία δημιούργησε και το έργο αυτό, να αξιοποιηθούν σωστά για να μπορέσουμε να δώσουμε ένα κίνητρο ζωής στην κοινότητα. Υποσχέσεις βέβαια έχουμε λάβει πολλές, οι μελέτες υποτίθεται ότι είναι φτιαγμένες, αλλά δεν υπάρχει, από ό,τι μας λένε, και η σωστή χρηματοδότηση προς τον ΟΑΔΙΚ για έργα για αυτό το σκοπό αποκλειστικά. Δεν πάμε να ελπίζετε ότι μια μέρα το νερό θα ανεβεί στην επιφάνεια. Οπωσδήποτε ελπίζουμε, και το ελπίζουμε και πολύ σύντομα να γίνει αυτό. Διότι είναι η μοναδική κοινότητα η οποία πρέπει να έχει την προτεραιότητα που της έπρεπε από τη στιγμή που της επήρανε τα νερά, τα διοχετεύσανε βέβαια καλώς προκειμένου να ιδρεύονται ορισμένες άλλες κοινότητες, αλλά αυτό δεν πρέπει να ξεχνάνε την πηγή που ξεκινήσανε τα νερά και οι αγώνες που είχαν γίνει εδώ πέρα, προκειμένου ας πούμε σήμερα οι άλλοι να βρίσκονται με νερό και εμείς να είμαστε στην εχθρή κατάσταση, να τσακώνεται ο ένας με τον άλλο, να κλείσει τη βρύση του για να μπορέσει ο άλλος να πάρει. Αυτά προς το παρόν. Πάνω, βέβαια, έτσι. Βρίσκεται ακριβώς από πάνω του παλαιού ναού. Πάντως από ό,τι βλέπω δεν είναι και εύκολη διάβαση. Θα δούμε ορισμένα λήξενα στο παλαιό ναό, όπως την παλιά βάση της Αγίας Τράπεζας και ένα κτηνιατήρι ακίνητο, κολόνα. Μετά τη δύσκολη ανάβαση προς την εκκλησία θα μπούμε στον περίβολο του ναού, ο οποίος έχει χτιστεί, είπαμε, στα ερείπια παλαιότερου ναού. Όταν χτιζόταν ο ναός ευρέθηκαν λείψανα παλαιότερων τάφων. Βλέπουμε μπροστά μας αυτή
την πέτρα η οποία αποτελούσε τη βάση, αποτελούσε μάλλον τη παλιά Αγία που βλέπουμε, αποτελούσε τη βάση της αποτελούσε την παλιά Αγία Τράπεζα του ναού. Μπαίνοντας τώρα μέσα στο ναό θα δούμε... Ο ναός του Αγίου Γεωργίου είπαμε, έτσι. Βλέπουμε αυτή την... Γιατί έχουμε πρόβλημα με τα φώτα εδώ έξω. Εντάξει. Βλέπουμε αυτή την ραβδωτή κολόνα, η οποία ραβδωτή κολόνα αποτελούσε ένα ακίνητο θυμιατήρι. Αυτό εδώ μέσα η εσοχή που βλέπουμε, οι πιστοί έβαζαν τα κάρβουνά τους και το λιβάνι και θύμιαζαν. Γνωρίζουμε τι χρονολογίας μπορεί να είναι αυτό το θυμιατήρι. Ακριβή χρονολογία δεν γνωρίζω, πάντως παρόμοια θυμιατήρια έχω δει στο μοναστήρι της Κεσαριανής στην Αθήνα, έτσι πάλι με τη μορφή πέτρινης ραβδωτής κολόνας, και οπωσδήποτε πρέπει να είναι 11ος-12ος αιώνας. Αυτό βέβαια είναι κατά προσέγγιση ο ορισμός της χρονολογίας. Εδώ στην Κρήτη ή στο νομό μας έχετε δει κάτι παρόμοιο? Έχω δει επίσης, υπάρχει άλλο ένα παρακάτω, είναι πεταγμένο μέσα δυστυχώς σε κάτι βάτα, είναι μέσα σε κάτι βάτα, αλλά σε άλλα μέρη δεν έχω. Πάλι εδώ στα Δελιανά. Ναι, εδώ στα Δελιανά παρακάτω. Σε άλλη ενορία δεν υπάρχει. Σε άλλο ενορία δεν έχω δει τουλάχιστον. Να περάσουμε έξω που έχουμε αυτή την πανέμορφη θέα, θα πρέπει να περάσουμε έξω να δούμε αυτή την πανέμορφη θέα που έχουμε ακριβώς εδώ από κάτω, που νομίζω ότι το μάτι πρέπει να πιάνει πολλές χιλιάδες. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από αριστερά. Νομίζω ότι έχουμε επαφή μέχρι και το Καστέλ, τη θάλασσα. Λοιπόν, βρισκόμαστε στο συνοικισμό Πύργο, σε υψόμετρο περίπου τα 320 μέτρα. Από την ονομασία την πήρε από το μπροστά μας, έχουμε το κτίριο Πύργος, ο οποίος την είχε κτίσει... Μιλάμε εδώ ακριβώς από κάτω που βρισκόμαστε εμείς. Εδώ ακριβώς από κάτω. Την έκτισε κάποιος Τούρκος, ο οποίος εκαθότανε, ήταν η μόνιμη του κατοικία τα Λουραδιανά, στον πρώτο συνοικισμό της κοινότητος. Και την είχε εδώ και στα Λουραδιανά διέμενε κατά τη διάρκεια του χειμώνα. Εδώ τον Πύργο τον είχε ως έπαυλη, καλοκαιρινή έπαυλη, ο οποίος ήταν ο αγάστης, και έχω ακούσει από τους γονείς μου και από τον παππού μου και από τη γιαγιά μου, ήταν ο αγάς της περιφέρειας. Μπροστά μας από το σημείο αυτό που... Ακριβώς από κάτω, έτσι. Ναι, ακριβώς από κάτω είναι ο συνοικισμός Καμάρα της κοινότητας Δελιανών. Το κέντρο των Δελιανών. Το κέντρο των Δελιανών λίγο δεξιότερα. Λίγο δεξιότερα ακόμα απέναντι είναι η κοινότητα η Πανεθήμου. Η Πανέθυμος είναι μέσα. Βεβαίως. Στο μέσο ακριβώς εδώ που βρισκόμεθα μεταξύ του συνοικισμού Πύργου και Δελιανών είναι το νεκροταφείο Μιχαήλ Αρχάγγελος της μισής κοινότητας ενορίας Δελιανών. Από το σημείο αυτό που βρισκόμεθα μπορούμε να αριθμίσουμε περί τις 10 εκκλησίες που βρίσκονται μέσα στην κοινότητα και έξω από την κοινότητά μας. Έχουμε μπροστά μας τον Άγιο Φώτη, μέσα στο πανέμορφο αυτό δασίλειο. Ακριβώς μπροστά, έτσι. Μπροστά κάτω στο βάθος. Απέναντί μας είναι το μετόχι της Γκράκερας, το μοναστήρι της Γκράκερας. Ακριβώς... Θα πρέπει να πούμε ότι στο μοναστήρι της Γκράκερας θα έχουμε ένα ολόκληρο αφιέρωμα από το συνεργάτη και συνάδελφο τον Βαγγέλη τον Ζαμπετουλάκη. Σύντομα θα επισκεφθεί την περιοχή σας και θα έχουμε ένα ολόκληρο αφιέρωμα για αυτό το μοναστήρι. Ακριβώς απέναντι στο ύψωμα, όπως βλέπουμε στο ύψος της κορυφογραμμής, είναι ο προφήτης της Ελισσέας. Που ανήκει σε ποια κοινότητα? Κοινότητα Ζιβραγών. Ζιβραγού λοιπόν, έτσι. Βεβαίως, ανήκει στην κοινότητα Ζιβραγού. Έχουμε τον Άγιο Γεώργιο, το οποίο βρίσκεται στο κέντρο του συνοικισμού Καμάρας. Κεντρική εκκλησία των Δελιανών, ποια θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι? Γιατί εδώ πέρα έχω μπερδευτεί. Βεβαίως, κεντρική εκκλησία της κοινότητας Δελιανών είναι ο Άγιος Ιωάννης ο Πρόδρομος. Ο Άγιος Ιωάννης ο Πρόδρομος είναι ο Μητροπολιτικός ναός της κοινότητός μας. Μάλιστα. Επίσης, από το σημείο που βρισκόμαστε μέσα σε όλη αυτή τη θέα, θα πρέπει να πούμε ότι έχουμε μπροστά μας τη
μεγαλύτερη ίσως μερίδα από τα ελαιόδεντρα που έχουμε στην κοινότητα Δελιανών. Και δεξιά και αριστερά μας έχουμε και αμπέλια πάρα πολλά, ακριβώς απέναντι από το σημείο που βρισκόμαστε. Βλέπουμε όμως και πολλά χωράφια άδεια, σαν να έχει βγει κρυθάρι. Έχουμε πολλή ποσότητα εδώ, παράγεται ή όχι? Λίγη, πολύ λίγη για τα ζώα μας. Κτηνοτροφική δεν έχουμε ποσότητα μεγάλη. Ελάχιστη ποσότητα. Λοιπόν, έχουμε να συμπληρώσουμε, να πούμε τίποτα άλλο. Αριστερά μας βλέπουμε τα 3 λόνια, τα οποία ανήκουν στην κοινότητα Σακοπηγαδίου. Απέναντι αριστερά. Στο ύψος της θάλασσας θα μπορούσαμε να πούμε. Ακριβώς. Και τον κόλπο της Κισάμου. Λίγο ξεδιακρίνεται βέβαια η θάλασσα, ό,τι μπορούν να δουν και οι τηλεθεατές μας. Πες τα καταλήμματα μια που μιλάς. Αριστερά μας απέναντι είναι τα λεγόμενα ελληνικά σπηλάκια, ελληνικό σπιτάκια. Δεν μπορούμε να τα δούμε. Σε ποιο ύψος περίπου, που να καταλάβουν και οι τηλεθεατές μας τι λέμε. Εκεί που είναι το σπίτι, πιο αριστερά. Έχουμε κάποια ιστορία εκεί για αυτά τα σπίτια. Να ακούσουμε. Είναι τάφη της τέλη της ελληνιστικής εποχής, πιθανόν και πρώιμη Ρωμαιοκρατίας. Είναι θολωτή, σπηλαιωτή τάφη. Δυστυχώς όλοι έχουν συλληθεί και μονάχα κατά καιρούς έχουν βρεθεί λήψη αναχτερισμάτων. Πάντως δεν είναι συλλημένη όλη αυτή η τάφη. Αλλά δεν γνωρίζουμε να έχει γίνει τίποτα για να... Όχι. Πρόσφατα ανασκαφές δεν έχουν γίνει. Αλλά πιθανόν να έχουν από αρχαιοκάπηλους να έχουν συλληθεί. Είναι και αυτό κάτι. Να προχωρήσουμε λίγο δεξιότερα, σιγά σιγά εδώ, γιατί έχουμε και την κάθοδο. Λίγο δεξιότερα να πάρουμε μια εικόνα από το φαράγγι που βρισκόμαστε προηγουμένως ή κάτι άλλο να δείξουμε πιο νωρίς, Πάτερ. Ναι, απέναντι βρίσκομαι. Λοιπόν, ακριβώς απέναντι τι έχουμε. Βρίσκομαι, υπάρχει ο συνοικισμός της Γρασκεράς, η οποία ανήκει στη κοινότητα Δελιανών, η εκκλησία της Αναλήψεως του Σωτήρα Κημητηριακός Ναός και ψηλότερα υπάρχει ένας τρίκλητος ναός που ανήκει... Μιλάμε ακριβώς απέναντι, απέναντι, στην τοποθεσία Πόρος της Φυθιάς. Και στο βάθος είναι ο οικισμός Καλάμη, ένας οικισμός ο οποίος μνημονεύεται ήδη από την απογραφή του 1630 που διενέργησε ο Φραντζέσκο Βασιλικάτα. Επίσης και ο οικισμός Πύργος μνημονεύεται στην απογραφή του 1630, καθώς και ο οικισμός της Καμάρας και ο οικισμός του Προδρόμου. Έχουμε, θα έλεγα, το πάνω την είσοδο του φαραγιού το Κακοπέτρου είναι αυτό, και ακριβώς δεξιά το φαράγγι το Δελιανών, έτσι, όπως από εδώ η είσοδο. Το Ποροφάρακο, όπως είπαμε, έτσι. Λοιπόν, σιγά σιγά δεν έχουμε να δείξουμε τίποτα άλλο από εδώ, σιγά σιγά να κατηφορήσουμε. Έχουμε να δούμε το δέντρο, το πλάτανο, το ιστορικό πλάτανο, έτσι, που ερχόταν εδώ για παραθερισμό ο Ελευθέριος Βενιζέλος. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος, όταν η περιοδία του, οι προεκλογικές του περιοδίες περνούσε και κάθισε σε αυτό το δέντρο και φώναζε, ας πούμε, στους δικούς τους και σε όλους τους οργανούς, και ειδικά έχω ακούσει ότι φώναζε τη γιαγιά μου και τη φώναζε «Μωρή Μπερτσιλογιάννενα», έτσι με αυτή ακριβώς τη φράση. «Φέρει μου λιγάκι κρυθαρένιο ψωμί και ελιές, να φάμε και να πιούμε μια κρασιά και λίγο έτσι νερό από τη λαΐνα σου που το λέω, το έκανε κρύο νερό». Το δέντρο αυτό σώζεται. Να επισκεφτούμε να το δούμε. Κάτι άλλο που νομίζω αξίζει τον κόπο να το αναφέρομαι είναι το εξής περίεργο, το ότι ο ναός του Αγίου Γεωργίου, ο ναός του Αγίου Φωτίου που σώζεται στο βάθος της Ρεμαθιάς και ο ναός της Παναγιάς της Γρασκεράς είναι σε μία ευθεία που να βάλει κανείς το υποδεκάμετρο θα τη βρει ακριβή. Μπορούμε να εξηγήσουμε το γιατί. Ο ναός που βρισκόμαστε τώρα εμείς και οι άλλοι δύο ναοί, αυτός που είναι στο βάθος και αυτός που βγαίνει στην κορυφογραμμή, έτσι. Έχει ακούσει, υπάρχει καμία εξήγηση? Εξήγηση τουλάχιστον εγώ δεν έχω βρει από τις έρευνες που έχω κάνει. Το μοναδικό όμως που μπορώ να πω είναι ότι και οι τρεις ναοί ήταν πάρα πολύ παλιοί ναοί και
πιθανόν όλοι οι χτίτορες αυτών των ναών, ότι για την αιτία που τη χτίσαν να έχει χαθεί στη λησμονιά του χρόνου. Μάλιστα. Λοιπόν, πρωτού σας καλωσορίσω για την τιμή και σας ευχαριστήσω για τον κόπο και την τιμή που κάνετε να έρθει να προβάλλετε αυτή η γειτονιά της κοινότητός μου. Σας καλωσορίζω στο συνοικισμό Πύργο και σας λέω ότι βρισκόμαστε στο σημείο αυτό όπου ο Ελευθέριος Βενιζέλος κατά την προεκλογικές του κινήσεις περνούσε από εδώ αυτό το σημείο. Υπήρχε μια πεζούλα, ένα τυχείο με πλάκες απάνω και κάθιζε και φώναζε εδώ σε όλες τις γειτόνισσες και σε όλες τους χωριανούς. Τότε πόσα άτομα, πώς ήταν οι μόνιμοι κάτοικοι εδώ? Εγώ έφτασα... εδώ στην περιοχή αυτή. Ναι, εδώ στο συνοικισμό αυτό τους έφτασα 22 άντρες. Οικογένειες τώρα. Όχι, άντρες, 22 άντρες μετρώμαστε και κατεβαίναμε στα Δελιανά, στα καφενεία, στο κέντρο του χωριού για να πιούμε τον καφέ μας και να πάρουμε ό,τι θέλουμε. Δυστυχώς τώρα έχουμε κατητήσει και έχουν μείνει 3 άτομα. Που ο μικρότερος είμαι εγώ στα 62 χρονών. Ο μικρότερος. Λοιπόν, αυτό το δέντρο, όπως είπατε και εσείς, πραγματικά έχει τη δικιά του την ξεχωριστή σημασία. Βεβαίως. Έχει, διότι όπως σας είπα, εδώ... Ακούσαμε το δικό με τον Ελευθέριο Βενιζέλο. Εδώ ήταν το πηγάδι το οποίο αδρεύεται. Σώζεται και σήμερα. Σώζεται βεβαίως, σώζεται και σήμερα. Και όπως σας είπα και προηγουμένως, την ονομασία την πήρε η γειτονιά από αυτό εκεί το κτίριο που είναι από την πίσω μεριά. Το οποίο, από αυτό το σημείο θα το πω, μπορούμε να πάμε πολύ λίγο να το πάρουμε. Το Πύργο. Πύργο. Λοιπόν, πριν δώσω το λόγο στον πρόεδρο, τον κύριο Παπουτσάκη, θα παρακαλέσω κάποιο κύριο που έχουμε εδώ που μας είπε κάτι για την Αυστραλία. Έχει ζητήσει κάτι. Για να ακούσουμε τι θέλει να μας πει. Το μόνο που θέλω εγώ να πω ότι να προβάλλετε αυτή την εκπομπή, Στην Αυστραλία εσείς είδατε δικιά μας εκπομπή. Μάλιστα, 6 ώρα το πρωί έδειχνε το κριτικό κανάλι του Αγγελάκη. Ναι. Το έδειχνε. Στη Μελβούρνη τώρα μιλάτε. Στη Μελβούρνη. Στις ευρωεκλογές όλη η Ελλάδα δεν ήξερε τα αποτελέσματα, εμείς τα είχαμε ακούσει. Μάλιστα. Στις ευρωεκλογές... Λοιπόν, τι θέλετε τώρα, θέλετε να στείλουμε ένα αντίγραφο? Ναι, ένα αντίγραφο το στείλουμε στην Αυστραλία. Να δουν αυτά που βλέπετε τώρα εσείς. Αυτά θέλουμε εμείς. Ωραία, λοιπόν. Ο διευθυντής του σταθμού είμαι σίγουρος ότι θα ακούσει αυτή την... Την παράκληση τη δικιά σας. Κατσουλάκης λέγομαι, Μανώλης Κατσουλάκης λέγομαι. Πολύ ωραία κύριε Κατσουλάκη. Εύχομαι ο διευθυντής θα το ακούσει σίγουρα βέβαια και η παράκλησή σας θα διεκπληρωθεί. Θα φτάσει. Ναι, θέλουμε να εκπληρωθεί αυτή. Έχετε συγγενείς? Έχω αδερφό εκεί πέρα. Μάλιστα. Λοιπόν, στο χωριό μας μπορούμε να σας κεράσουμε μια τσικουδιά που... Εδώ, θα την πιούμε εδώ τη τσικουδιά. Εδώ να έρθει. Λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, νομίζω ότι λίγο πριν να τελειώσουμε έχουμε να δείξουμε ακόμα 1-2 σημεία. Φεύγοντας από αυτό το ψηλότερο σημείο που λέγεται Πύργος της κοινότητάς μας, θα κατευθυνθούμε πλέον στην Καμάρα σε ένα αμφιθεατρικό συνοικισμό, όπου θα δούμε και την οικία του παππού του Αλέξη Μινωτή, που διασώζεται ένα πολύ καλό κτίριο ακόμα. Και συνεχεία θα προχωρήσουμε προς τον πρόδρομο, να δούμε τον Άγιο Γιάννη, την εκκλησία τον πρόδρομο, εξού και η ονομασία του χωριού του συνοικισμού του ντόπιου και παραδίπλα ακριβώς που βρίσκεται η οικία του οπλαρχηγού Μανώλη Μπαλαντίνου. Αφού σας καλωσορίσουμε, να πιούμε και μια τσικουδιά εδώ στον Πύργο και συνεχεία να κατηφορήσουμε προς τους άλλους συνοικισμούς, να τελειώσουμε και το πρόγραμμα του σημερινού. Μάλιστα, γεια σας. Γεια σου. Να σας ευχαριστήσουμε βέβαια για τη φιλοξενία και εδώ, έτσι. Έλα, Θείο Γιώργη. Καλώς σε βρήκαμε. Καλώς ήρθα. Καλώς σε βρήκαμε. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, λάτε, παίρνετε τα ποτηράκια. Να κάνει κέραμα. Καλώς ήρθατε στην υγεία σας. Καλώς σας βρήκαμε κι εμείς. Ελάτε, πάρτε ποτηράκια. Να έχουμε και στην εκπομπή. Καλώς ορίστε και καλή επιτυχία. Καλά, να ευχαριστούμε. Εβίβα, καλώς σας βρήκαμε. Να είστε καλά. Καλώς ορίστε. Και στην άλλη πολιτεία. Καλώς ορίστε. Εντάξει, ευχαριστούμε. Τελειώνοντας τη διαδρομή μας, θα θέλουμε από τα ψηλότερα σημεία να σας δείξουμε αμφιθεατρικά πλέον και σε μεγάλη έκταση τον πρόδρομο, το συνοικισμό πρόδρομο με την ομώνυμη εκκλησία μέσα και το κτίριο του οπλαρχηγού Μανώλη Μπαλαντίνου. Συνεχεία θα προχωρήσουμε προς την Καμάρα, η οποία φαίνεται και αυτή από εδώ πέρα που είμαστε τώρα τελείως αμφιθεατρικά,
και θα βρεθούμε σε λίγο εκεί πέρα για να σας δείξουμε την οικία που γεννήθηκε ο παππούς του Αλέξη Μηνωτή. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στα σπίτια του παππού του Αλέξη Μηνωτή. Θα τα δούμε στη συνεχεία μπροστά μας. Είναι σπίτια που δεν κατοικούνται σήμερα. Δεν κατοικούνται σήμερα, δεν κατοικούνται. Παράλληλα μπορούμε να σας πει και 5 κουβέντες ο ανιψιός του Αλέξη Μηνωτή, Στέλιος Μηνωτάκης, ο οποίος είναι πολύ πιο κατατοπισμένος από τον καθένα. Είναι μια εκείνη της οικογένειας. Λοιπόν, κύριε Μηνωτάκη, να ακούσουμε. Εδώ γεννήθηκε το σπίτι του Αλέξη Μηνωτή ήταν αυτό. Ο πατέρας του και ο παππούς μου ήταν αδέρφια. Και ύστερα μετά έφυγε ο Μηνωτής, μετά μεγαλώσανε, έφυγε στο θέατρο. Γνωρίζουμε ιστορίες έτσι από παλιά εδώ πέρα, στο συγκεκριμένο σπίτι ερχόταν προσωπικότητες όλα αυτά. Ναι, ερχότανε. Ποιος θυμάστε Κάθε καλοκαίρι, τις αδερφίδες του, τον αδερφό του, τον Κώστα, αυτός δεν το θυμούμαι. Δεν θυμάστε. Το σπίτι αυτό σήμερα δεν διατηρείται σε καλή κατάσταση, θα πρέπει να πούμε. Δεν ξέρω αν έχετε κάνει κάποιες ενέργειες για να γίνει μια αναπαλαίωση. Δεν έχω κάνει. Δεν έχει γίνει τίποτα. Ο πρόεδρος γνωρίζει. Κοιτάτε, αυτό το σπίτι τώρα προσπαθούμε, σας είπα και προηγουμένως, ότι μόνο τα προγράμματα Leader είναι σε θέση να αξιοποιήσουν κάτι τέτοιο. Πέρυσι κάναμε μια συγκεκριμένη εορτή για τον Αλέξη Μηνωτή. Νομίζω ότι το έχουν αναφέρει και άλλοι προηγουμένως στην πορεία αυτή, στη διαδρομή που κάναμε στην κοινότητα. Και γι' αυτό τώρα το δεικνύουμε ότι είναι πάρα πολύ ωραίο παραδοσιακό σπίτι. Μέσα έχει 2 μεγάλες και τεράστιες καμάρες, έχει το λαϊνοστάτη και τέτοια. Και περιμένουμε πάντα τη συνδρομή της πολιτείας. Μάλιστα, δυστυχώς βέβαια τέτοια σπίτια δεν πρέπει να καταστρέφονται. Δυστυχώς είναι αξιοποιήσιμα σπίτια και πολύ ελκυστικά, έστω και για τον ξένο και για την ανάπτυξη της κοινότητας, γιατί είναι μια εξέχουσα προσωπικότητα παγκοσμίου φήμης, ένας μεγάλος ηθοποιός, ο Αλέξης Μηνωτής. Θα σας δείξω αυτό το λεγόμενο ταδάκι που διάγανε αυτή. Είδατε η αποθήκη εδώ μέσα, η κουζίνα εδώ που ήταν και φούρνος. Εδώ μέσα τι ήταν? Ο παλαιός οντάς που λένε, οντάς, ναι. Κρεβατοκάμαρα. Ναι. Η αποθήκη και εδώ ήταν η κουζίνα με το φούρνο, το ούλα. Σώζεται, φούρνος όλα. Ναι. Υπάρχει από το φωτισμό. Ναι. Μάλιστα. Μάλιστα, έχουμε φωτισμό, τουλάχιστον εδώ έχουμε. Είναι κάπως δύσκολο βέβαια τώρα να μπορούμε να βγάλουμε τόσα εργαλεία για να περάσουμε να ξεναγηθούμε και στους άλλους χώρους. Όχι 800 είναι πολύ πρόσφατα. Ναι. Μάλιστα. Μάλιστα, ωραία. Εμείς να ευχηθούμε βέβαια, αν είναι δυνατόν να εισακουστούν οι παρακλήσεις μας, να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε ένα τόσο ωραίο κτίριο εδώ πέρα και να διατηρήσουμε και το όνομα για καλό της κοινότητας, ας πούμε, του Αλέξη Μηνωτή. Είναι πάρα πολύ, να είστε σίγουρος. Αυτή η αξιοποίηση θα πάμε και τα κουνελάκια που έχει ο φίλος μας ο Σταγιανός στο κλουβί. Μάλιστα, ωραία. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ βέβαια που δεν θα το γνωρίζουν ότι ο Αλέξης Μηνωτής ξεκίνησε από εδώ, από τα Δελιανά. Εμάς από εδώ είναι γενέτρια. Ναι, είναι πάρα πολλοί που δεν θα το γνωρίζουν. Ναι, δεν το γνώριζαν. Πολλοί δεν το γνωρίζουν. Και αυτό το ωραίο που το ασπίσανε, το μπλουζ. Ναι. Θα λέγαμε που ευτυχώς που έχουμε τα πολλά κεράσματα τώρα προς το τέλος της εκπομπής και έχουμε κάνει τη δουλειά, θα έλεγα. Όχι για στο πόδι, μπορούμε να βάλουμε τα κρομίδια. Στο πόδι, καλά να είστε, ευχαριστούμε. Πώς τα κρομίδια? Να τα γράφουμε, τα κρομίδια. Λοιπόν, η ψυχουδιά δεν είναι χωριστή. Στην υγεία σας, ευχαριστούμε πολύ βέβαια. Άντε στην υγεία μας. Αν γινόταν Στην υγεία μας και εύχομαι όλα να είναι καλά η δουλειά μας. Αν γινόταν βέβαια αυτό στην αρχή της εκπομπής, σίγουρα θα δυσκολευόμαστε να τη βγάλουμε. Λοιπόν, καλά να είστε, μίλα. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο προαύλιο της Εκκλησίας του Αγίου Ιωάννου Προδρόμου, στο συνοικισμό Προδρομό. Δεξιά μας συναντάμε και βλέπουμε τη νοικία του οπλαρχηγού Εμμανουήλ Μπαλαντίνου. Είναι βέβαια κάτι δέντρα μπροστά, ακριβώς πίσω από τα δέντρα. Είναι βέβαια, θέλει επισκευή, είναι κάπως εγκατελειμμένη η οικία, διασώζεται, δεν είναι σε ενεργεία το σπίτι αυτό.
Και εν συνεχεία θα πιάσουμε από εδώ που αρχίζει η προεκτάσεις της Εκκλησίας και για την αρχαιολογία σχετικά. Θα δώσουμε και το λόγο στον Παπαγιώργη, ο οποίος είναι ο πιο αρμοδιότητος σχετικά με τις εικόνες και το περιβάλλον της Εκκλησίας μας. Μάλιστα. Παπαγιώργη, είναι ο κεντρικός ναός των Δελιανών αυτός που βρισκόμαστε τώρα. Ναι, μπορούμε να... Και να συμπληρώσω κι εγώ, ένας από τους πιο όμορφους ναούς που έχω συναντήσει εγώ τώρα 4 χρόνια που έχω γυρίσει ούτε λίγο ούτε πολύ γύρω στα 344 χωριά. Πράγματι βρισκόμαστε στον Ιερό Ναό Τιμίου Προδρόμου που γιορτάζει στις 29 Αυγούστου στον αποκεφαλισμό και είναι ο καθεδρικός ναός του χωριού. Ένας ναός ο οποίος από τα στοιχεία που έχουμε ήταν πιθανόν καθολικό μονής. Καθολικό, άμα λέμε καθολικό μονής, εννοούμε τον κεντρικό ναό της Μονής και είναι ένα από τα αξιολογότερα μνημεία της πρώιμης ενετοκρατίας, τόσο από τα υπέροχα γλυπτά που διασώζονται πάνω στην είσοδο και αρχικά βρισκόταν μέσα στο ναό, θα μιλήσουμε γι' αυτά, όσο και από τον τοιχογραφικό διάκοσμο που διατηρείται τουλάχιστον στη δυτική πλευρά του ναού σε αρίστη κατάσταση. Ο ναός χτίστηκε πάνω στα θεμέλια παλαιότερου ναού που χρονολογείται από το 1000 μετά Χριστό. Από τον παλαιότερο ναό σώζεται μονάχα το πάτωμα. Η βάση θα μπορούσε να φαίνεται, έτσι. Η βάση που προεξέχει είναι τα λείψανα του παλαιότερου ναού, ο οποίος χρονολογείται γύρω στο 1000. Από εδώ και κάτω, έτσι. Ναι, από εδώ και κάτω, αυτό η βάση που προεξέχει, μας το έχουν πει οι αρχαιολόγοι, ο κύριος Ανδριανάκης. Από εκεί και πέρα, γύρω στο 1275, χτίζεται ο ναός, ο μοναστήρι του Τιμίου Προδρόμου και αγιογραφείται 1275-1285 περίπου αγιογραφήθηκε ο μισός ναός και γύρω στο 1325, πρώτο τέταρτο του 14ου αιώνα, αγιογραφείται ο υπόλοιπος ναός από τη μέση και πίσω που διατηρούνται οι καλύτερες τοιχογραφίες. Μπορούμε να δούμε την είσοδο, η οποία είναι άξια λόγου. Είναι κάπως δύσκολο βέβαια να μετακοινήσουμε, εννοείται τα γλυπτά αυτά που έχουμε εκεί πάνω, τα σκαλιστά. Τα γλυπτά της εισόδου. Ναι. Υπήρχαν μέχρι το έτος 1891 εσωτερικά του ναού και κοσμούσαν τον τάφο του χτίτορα του Δομένικου Βενέρη. Δομένικος σημαίνει Κυριάκος. Βλέπουμε μέσα στα γλυπτά το θηρεό της Βενετίας, το λιοντάρι που είναι κατεξοχή σύμβολο της ενετικής, ας το πούμε, αυτοκρατορίας. Επίσης είναι και το παγόνι, όταν πλησιάσει η κάμερα θα δει το παγόνι που συμβολίζει την αθανασία της ψυχής. Και όλα αυτά να θυμίσουμε τη χρονολογία 1275 περίπου χτίστηκε ο ναός αυτός που βλέπουμε πάνω στη βάση παλαιότερου ναού που χρονολογείται από το 1000. Επίσης θα πούμε ποια στοιχεία είναι αυτά που μας δίνουν ενδείξεις ότι ήταν καθολικό μονής. Πρώτον, εδώ που βρισκόμαστε υπήρχαν κελιά, τα οποία πριν 30-40 χρόνια... Κελιά, σπιτάκια μικρά, τα οποία πριν 30-40 χρόνια εγρεμίστηκαν, οι παλιότεροι τα θυμούνται. Ένα άλλο στοιχείο που μας δείχνει ότι ήταν η κλειστή στοά, αυτές οι καμάρες που βλέπετε εδώ πέρα, όχι αυτή η καμάρα, οι εσωτερικές καμάρες, μία καμάρα, δύο καμάρες, άλλη μία καμάρα είναι μέσα στο κελί και άλλες 3 καμάρες είναι μισοχωμένες μέσα στον κήπο. Αυτές οι καμάρες στήριζαν κατά κάποιο τρόπο μια κλειστή στοά, η οποία στοά οδηγούσε προς τα κελιά των μοναχών. Κάτι ανάλογο υπάρχει και στον Ιερό Ναό Αγίου Νικολάου της Πλάντζιας, από την βορεινή πλευρά, που είναι κάποιες καμάρες, αν έχεις από εκεί πέρα Τάσο, κάτι ανάλογο πρέπει να ήταν. Πίσω από την πίσω μεριά βρισκόταν και η τράπεζα της Μονής, που δυστυχώς σήμερα εξυπηρετεί άλλες ανάγκες, και αρκετά θολωτά κτίρια. Μπορούμε όμως να μπούμε μέσα στο ναό, να δούμε τον αγιογραφικό διάκοσμο. Έχει ζωγραφιστεί από
καλούς λαϊκούς αλλά καλούς τεχνίτες και διατηρείται. Να προχωρήσουμε και τα λέμε μέσα στο ναό. Αυτό που κοσμεί την είσοδο αποτελούσε διακοσμητικό στον τάφο του χτήτορα Δομένικου Βενέρη, που βρισκόταν εσωτερικά του ναού. Και την υπογραφή του πάνω, έτσι. Ναι, στα λατινικά όπως βλέπετε. Η επιγραφή που υπάρχει από κάτω, «Εν εκκλησίες ευλογείται το Θεό 1891», δεν είναι το έτος χτίσεως του ναού, αλλά είναι το έτος ανακαινήσεως και δυστυχώς κακοποίησεως του ναού. Επίσης και αυτές οι παραστάτες ήταν από τον τάφο του χτήτορα. Εδώ δεξιά-αριστερά, έτσι. Δεξιά-αριστερά ήταν από τον τάφο του χτήτορα. Βλέπετε πολύ καλοδουλεμένο η πέτρα. Μάλιστα. Οι τοιχογραφίες λοιπόν που λέμε που κοσμούν όλο το ναό, έτσι. Κοσμούν το ναό. Τουλάχιστον στη δυτική πλευρά σώζονται όσες έχουν ζωγραφιστεί το 1325. Εδώ πραγματικά φαίνεται... σε πολύ καλή κατάσταση. Ο ναός μοιραζόταν με ένα τοίχο, ο οποίος δεν σώζεται, και ο τοίχος αυτός χώριζε σε κυρίως ναό και σε ναύτικα, όπως υπάρχει σε όλους τους μοναστηριακούς ναούς. Πάνω στον τοίχο εδώ που δεν σώζεται εικονιζόταν η ετοιμασία του θρόνου. Όπως βλέπουμε ψηλά, οι άγγελοι ετοιμάζουν το θρόνο. Δεξιά και αριστερά από τον θρόνο, δεξιά και αριστερά είναι 6 και 6 12 Απόστολοι, που όπως ξέρουμε σύμφωνα με τα λόγια του Ευαγγελίου, κατά την κρίση θα καθίσουν δεξιά και αριστερά του θρόνου του Θεού οι 12 Απόστολοι για να κρίνουν τις 12 φυλές του Ισραήλ. Στα δεξιά μας, όπως βλέπουμε, είναι ο Παράδεισος. Ο Αγιογράφος εικονίζει τον Παράδεισο. Η μορφή αυτή λέγεται πόρτα Παναγιά. Ο πρώτος που μπαίνει στον Παράδεισο είναι ο ληστής. Ο ληστής που σταυρώθηκε δίπλα στο Χριστό. Η Παναγία, οι δίκαιοι Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, είναι οι προπάτορες της Παλαιάς Διαθήκης που έχουν μέσα στους κόλπους τις ψυχές των δικαίων, και οι ιεράρχες, οι προφήτες και οι όσοι οι οποίοι πηγαίνουν να μπουν στον Παράδεισο, έχοντας πρώτον τον Απόστολο Πέτρο, ο οποίος Απόστολος Πέτρος κρατάει τα κλειδιά του Παραδείσου. Στα δεξιά μας, όπως στεκόμαστε, βλέπουμε την κόλαση. Στη μία μεριά λοιπόν έχουμε τον Παράδεισο και στην άλλη ακριβώς είναι η κόλαση. Πορεύεστε απ' εμού κατηραμένοι στο πύρητο εξώτερο, είναι τα λόγια της Γραφής, και άγγελοι που αποθούν τους υποψήφιους για την κόλαση. Βλέπουμε ότι πρώτα εξεικονίζει μορφές κληρικών που... Βέβαια δεν φαίνεται καλά, θα πρέπει να το πούμε για να μην παραξενεύονται και οι τηλεθεατές μας, έτσι. Δεν φαίνεται πολύ καλά όλα αυτά που λέμε. Τόσα χρόνια βέβαια, 800 χρόνια έχουν περάσει από τότε που έχουν φτιαχτεί αυτά. 800 χρόνια, αξιοσημείωτο είναι και μία παράσταση 3 κληρικών των Ρωμαιοκαθολικών, τους οποίους τους κάνει, έχει και τους Ορθόδοξους κληρικούς. Εδώ είναι ο Παφάγος Άδης, και εδώ μέσα στις κατηγορίες των κολλασμένων βλέπουμε προβλήματα που απασχολούσαν την τοπική κοινωνία του 1325. Εδώ βλέπουμε τον παραβλακιστή. Αυτός που βλέπετε το παλιό ξύλινο άρωτρο ήταν αυτός που μετακουνούσε τα στραλίτσια. Επίσης ένα αξιοσημείωτο που νομίζω ότι πρέπει να το δείξει η κάμερα είναι μια γυναίκα, δυστυχώς δεν φαίνεται καθαρά, της οποίας της τρώνε τα στήθη της φίδια. Ήταν, όπως ξέρεις, παλιά που δεν υπήρχε το υπογραφή. Δεν φαίνεται βέβαια πολύ καλά. Δεν φαίνεται καθαρά, αλλά παλιότερα εδώ που το τρώνε τα στήθη της τα φίδια. Όπως ξέρεις, παλιότερα που δεν υπήρχε μητρικό γάλα, πολλές γυναίκες θύλαζαν 2 ή 3 παιδιά. Επειδή όμως υπήρχαν ορισμένες μαυραγορίτισσες της εποχής εκείνης που πουλούσαν το μητρικό τους γάλα, προκειμένου ο αγιογράφος εκείνης της εποχής να παίξει και το ρόλο του κοινωνικού δικαστή, ας το πούμε, του δικαστή της εποχής εκείνης, λέει ότι όποια πουλεί το γάλα της για να σώσει μια ζωή στη μαύρη αγορά θα πάει στην κόλαση. Βλέπετε μια πολύ όμορφη παράσταση του Αγίου Γεωργίου, της κίνησης της Θεοτόκου, λαϊκές παραστάσεις αλλά πολύ ωραίες, και σκηνές από την Αποκάλυψη του Ευαγγελιστή Ιωάννη, όπου σαλπίζει ο άγγελος. Εδώ μπορούμε να δούμε σκηνές από την Αποκάλυψη που σαλπίζει ο άγγελος και η θάλασσα
προσωποποιημένη με τη μορφή γυναίκα, δίνει τους νεκρούς για την κρίση. Εδώ πάλι ο άγγελος αλπίζει και η γη προσωποποιημένη με τη μορφή γυναίκα. Βλέπω όμως κάτι που το πρόσεξα μόλις μπήκα μέσα. Εδώ βλέπουμε μία ζημιά που έχει γίνει που δεν είναι ζημιά με τον καιρό. Βλέπετε τα μάτια εδώ. Ναι, είναι καταστραμμένα τα μάτια. Νομίζω ότι πρέπει να είναι σκεμμένα. Σε εποχές δύσκολες της τουρκοκρατίας μπήκαν Τούρκοι και ασέβησαν πάνω στις εικόνες. Αυτό παρατηρείται και νομίζω σε άλλες... και σε αυτή την εικόνα. Ναι. Αυτό έχει παρατηρηθεί. Είναι κάτι που μου έχει τύχει πάρα πολλές φορές, Παπαγιώργη. Και σε άλλες εκκλησίες, που επίσης μπορούμε να δούμε και την παράσταση της από το αποκεφαλισμού του προδρόμου. Ακριβώς πάνω αριστερά. Και την αποκαθήλωση από πάνω, την εισάδου κάθοδο, αριστερά μας. Επίσης, αξιοσημείωτο είναι και οι παραστάσεις του Ιερού Μνήματος, όσες σώζονται. Δεν έχουμε βέβαια, είναι με πολλή δυσκολία. Πολύ δυσκολία. Παναγία, ο Πέτρος και ο Παύλος, ο Μέγας Βασίλειος και άλλες παραστάσεις, η Ανάληψη, Άγιοι και Αγίες. Είπαμε όλες αυτές οι τοιχογραφίες προλογούνται ως έγιστα μεταξύ του 1285 και του 1325. Μάλιστα. Νομίζω ότι η ξενάγηση στον ναό του Αγίου Ιωάννη του Προδρόμιου, όπως λέγεται, Προδρόμου, έτσι. Το ναό του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου, λοιπόν, εδώ στα Δελιανά, από τον Παπαγιώργη Σπανουδάκη, που θα πρέπει βέβαια να τον ευχαριστήσουμε για την ξενάγηση αυτή, είναι αυτά που είδαμε. Νομίζω ότι δεν πρέπει να υπάρχουν παρόμοια σε καμία εκκλησία. Έχουμε να δείξουμε και ακόμα κάτι. Ναι, μπορούμε να δούμε. Ναι. Τι έχουμε? Το ιερό με πολύ παλιά κεραμίδια. Α, μάλιστα. Μάλιστα, έχουμε λοιπόν και να δείξουμε και το μνημείο της φύσης, αυτό το πλάτανο, το τεράστιο πλάτανο, έτσι. Επίσης μπορούμε να τελειώνοντας την ξενάγηση στον Ιερό Ναό Τιμίου Προδρόμου, που πιθανότερο να ήταν και καθολικό μονής, θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε, κύριε Κουρουπάκη, για τον κόπο που κάνετε να έρθετε και γενικά και για όλη σας την προσφορά που έχετε προσφέρει για την ανάδειξη και για την προβολή της υπαίθρου, που και εμείς ό,τι μπορούμε δίνουμε τη μάχη μας σαν ακρίτες. Στην Ήπεθρο, έτσι. Λοιπόν, και εγώ θα σας ευχαριστήσω. Κλείνοντας, θα παρακαλέσω τον πρόεδρο της κοινότητας Δελιανών, αφού ευχαριστήσω τον Παπαγιώργη για τα καλά του λόγια, και να του πω και αυτού ότι είμαστε υποχρεωμένοι εμείς, αισθανόμαστε υποχρέωση να βρισκόμαστε κοντά σε αυτόν τον κόσμο που αγωνιά για το μέλλον. Θα παρακαλέσω τον κύριο Παπουτσάκη, το Στέλιο, σαν πρόεδρος της κοινότητας Δελιανών, λίγο πριν να κλείσουμε, να κάνουμε μια ανακεφαλαίωση του οδηπορικού προς την κοινότητα. Ξεκινώντας βέβαια πάντα από την αρχή της κοινότητας, από τα Λουριδιανά, φτάνοντας στο περίφημο γεφύρι κάτω στον ποταμό, που ήταν η μοναδική σύνδεση της ορισμένης περιοχής με έξοδο για τα Χανιά. Κατευθυνθήκαμε από εκεί μέσω των Δελιανών, της πλατείας Δελιανών, προς τον πύργο, από όπου τραβήξαμε μια πανοραμική άποψη γενικά της κοινότητας, που αποτελείται από τους 7 συνοικισμούς με τους 211 κατοίκους. Συνεχεία χαμηλώσαμε λίγο πιο κάτω και πήγαμε, σας δείξαμε την οικία του Αλέξη Μινωτή, βέβαια του παππού του είναι, γιατί η δικιά του ακριβώς δεν διασώζεται. Συνεχεία φτάσαμε στον Ιερό Ναό Ιωάννου Προδρόμου. Παραδίπλα του ήταν το κτίριο του οπλαρχηγού Μανώλη Μπαλαντίνου. Βέβαια, ενδεχομένως λόγω των μεγάλων δέντρων που υπάρχουν, γιατί το σπίτι είναι εγκατελειμμένο, να μην μπορέσουμε να σας δείξουμε τις εικόνες που πρέπει. Αλλά επιφυλασσόμαστε. Αξίζει όμως να το αναφέρουμε ότι ο καπετάνιος ήταν από εδώ. Ήταν από εδώ βεβαίως, και αυτό τιμά βέβαια και όλη μας την περιοχή εδώ πέρα, αλλά και ολόκληρη την Ελλάδα, μια και το έχουν στημένο το μνημείο, όπως συνήθως γίνεται στον τόπο του, κανείς δεν ευδοκιμεί, αλλά ευδοκιμεί πάντα αλλού. Στο Μέτσοβο είναι το μνημείο του, που γίνεται μια πολύ καλή γιορτή από τους πυρώτες κάθε χρόνο, με τη συνδρομή βέβαια του Συλλόγου Κισαμιτών Αττικής. Συνεχεία θα θέλαμε πάρα πολύ να ευχαριστήσουμε τον κύριο Κουρουπάκη, που έκανε τον κόπο να έρθει εδώ πέρα, έστω να προβάλλει για πρώτη φορά την κοινότητα
να δει και ο απ' έξω κόσμος, οι τηλεθεατές, τα αξιοθέατα της κοινότητας και να τους παρακαλέσουμε κι εμείς να επισκέπτονται τα Δελιανά προκειμένου να διατηρηθεί η ζωή που πρέπει να διατηρηθεί στην ενδοχώρα, η οποία σιγά σιγά εγκαταλείπεται και δυστυχώς σβήνουμε είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε, γιατί τα ληξιαρχεία αναφέρουν μόνο θανάτους και όχι γεννήσεις. Όπως και στον κύριο Αγγελάκη, ο οποίος έστειλε τα ειδικά του συνεργεία, ας πούμε, για την ανάδειξη του χωριού μας. Και ελπίζουμε να δώσουμε ένα μήνυμα προς τις αρχές, αν βέβαια τύχουν και το δούνε, γιατί αν δεν το δούνε, να μας υποστηρίξουν, που πρέπει να μας υποστηρίξουν σχετικά με τη γεώτρηση, η οποία στο κάτω-κάτω της γραφής είναι η κοινότητα η οποία έχει την προτεραιότητα από οποιοδήποτε άλλο έργο, γιατί η γεώτρηση αυτή είναι πολύ προγενέστερη. Από οποιασδήποτε άλλες γεωτρήσεις έχουν ήδη ανοιχτεί και εργάζονται ορισμένες εργάζονται και πρέπει η κοινότητα, γιατί είναι ο βασικός παράγων, είναι το νερό, και αποτελούμαστε από το 70% από νερό και τα υπόλοιπα θα έρθουν σιγά σιγά και μόνα τους. Ευχαριστούμε. Και εμείς βέβαια να ευχαριστήσουμε τον πρόεδρο της κοινότητας, τον κύριο Παπουτσάκη, τον Στέλιο, τον αντιπρόεδρο, τον κύριο Περκολαράκη, τον Γιώργο. Με τη σειρά να σας πω την υπεύθυνη του Πολιτιστικού Συλλόγου υποίδρυση εδώ, την κυρία Κατσουλάκη Μαρία, το φίλο μας τον Κατσουλάκη, τον Νίκο, τον Στέλιο, τον Μπάρμπα Καστρινάκη Γιώργο, τον κοινοτικό σύμβουλο, τον κύριο Μπερτσουλάκη Ιδωμενέα, τον Πάτερ Παπαγιώργη Σπανουδάκη και τον κύριο Περογιαννάκης Γιώργιος. Μία ακόμα φορά λοιπόν θα πρέπει να ευχαριστήσουμε και τον πρόεδρο της κοινότητας, τον κύριο Παπουτσάκη, αλλά και όλους τους κατοίκους από εδώ, από τα Δελιανά, για τη φιλοξενία τους. Διατηρείτε την κισαμίτικη φιλοξενία, θα πρέπει να χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη, όπως σας την παράδοσαν οι παλιότεροι. Λοιπόν, στην υγεία σας. Καλώς σας βρήκαμε, έτσι. Καλώς ήρθατε. Καλά να είστε κι εσείς. Τους χαιρετισμούς μας στον κύριο Αγγελάκη. Ναι. Δεσμευτήκαμε άλλωστε, μια που έχουμε και πολλούς φίλους από την Αυστραλία εδώ, ότι θα προσπαθήσουμε να σταλθεί ένα αντίγραφο εκεί για να το δουν οι συγγενείς, τα αδέρφια, οι φίλοι σας, εκεί πέρα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ θα πρέπει να πούμε σε αυτό το σημείο και σε εσάς, φίλες και φίλοι του Κρήτη Αέρα, που μείνατε και σήμερα μαζί μας και είδατε και αυτή την εκπομπή. Από τον Βασίλη το Σημαντηράκη που βρέθηκε στην κάμερα, και από μένα καλή σας νύχτα. Έλα, Λεβέντη, γρήγορα.